Το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble μας επέτρεψε να ανοίξουμε τα μάτια μας μέσα στο σύμπαν με έναν τρόπο ανεπανάληπτο. Οι παρατηρήσεις του τροφοδότησαν με πολύτιμα δεδομένα πάνω από 15.000 μελέτες και μας χάρισε μαγευτικές φωτογραφίες. Επίσης έπαιξε αποφασιστικό ρόλο στην εκτίμηση του αριθμού των γαλαξιών που υπάρχουν στο σύμπαν, αλλά και στον προσδιορισμό της ηλικίας του σύμπαντος. Τώρα ήρθε η ώρα για το επόμενο μεγάλο βήμα. Το τηλεσκόπιο James Webb είναι το νέο διαστημικό τηλεσκόπιο της ανθρωπότητας και αναμένεται να φέρει μια πραγματική επανάσταση στο χώρο της αστροφυσικής και της κοσμολογίας. Το όνομα του τηλεσκοπίου είναι ένας φόρος τιμής στον άνθρωπο που διοικούσε την NASA από το 1961 μέχρι το 1968, δηλαδή στην περίοδο κατά την οποία προετοιμαζόταν το ιστορικό πρόγραμμα Απόλλω. Το νέο τηλεσκόπιο είναι μεγαλύτερο και ισχυρότερο από το τηλεσκόπιο Hubble. Η διάμετρος του κύριου κατόπτρου του Hubble είναι 2,4 μέτρα, ενώ στο James Webb φτάνει τα 6,5 μέτρα. Έτσι το Webb θα μπορεί να συλλέγει 6 φορές περισσότερο φως από το τηλεσκόπιο Hubble και θα μπορεί να δει πολύ πιο αμυδρά αντικείμενα. Οι διαφορές όμως των δύο τηλεσκοπίων δεν σταματούν εκεί. Η σημαντικότερη είναι ότι το Webb θα μπορεί να παρατηρεί το σύμπαν σε μια διαφορετική περιοχή του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος από αυτή που παρατηρούσε το Hubble. Συγκεκριμένα, το Hubble έβλεπε κυρίως το ορατό μέρος του φάσματος και λίγο στο κοντινό υπεριώδες και το κοντινό υπέρυθρο. Το Webb όμως θα κάνει παρατηρήσεις στην περιοχή του φάσματος από το πορτοκαλί μέχρι το μέσο υπέρυθρο, δηλαδή θα βλέπει κυρίως ακτινοβολία που δεν μπορούμε να δούμε με τα μάτια μας. Για ποιο λόγο όμως επιλέχθηκε αυτό το τμήμα του φάσματος? Για να το κατανοήσουμε αυτό, πρέπει να σκεφτούμε ότι οποιοδήποτε αντικείμενο στο σύμπαν έχει μια θερμοκρασία πάνω από το απόλυτο 0, μεταφέρει θερμότητα στο περιβάλλον του. Για τα περισσότερα αντικείμενα, το μεγαλύτερο μέρος αυτής της θερμότητας μεταφέρεται στο περιβάλλον με τη μορφή υπέρυθρης ακτινοβολίας, δηλαδή ακτινοβολίας μικρότερης συχνότητας από το ορατό φως. Επομένως, θα μπορούσαμε να φανταστούμε ότι όλα τα αντικείμενα στο σύμπαν, κάθε πλανήτης, δορυφόρος και αστεροειδής και φυσικά ακόμα και τα αντικείμενα που έχουμε στο σπίτι μας, φωτίζουν το χώρο γύρω τους, αλλά με ένα φως που είναι αδύνατο να δούμε με τα μάτια μας. Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb θα μπορεί να δει αυτό το φως και μάλιστα θα μπορεί να ανιχνεύσει υπέρυθρη ακτινοβολία ακόμα και από ψυχρά σώματα, όπως είναι τα σώματα στα πέρατα του ηλιακού μας συστήματος. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό της υπέρυθρης ακτινοβολίας είναι ότι μπορεί να διαπερνά περιοχές του σύμπαντος που περιέχουν σκόνη, τις οποίες φυσικά δεν μπορούμε να παρατηρήσουμε στο ορατό μέρος του φάσματος. Έτσι το τηλεσκόπιο θα μπορεί να παρατηρήσει αντικείμενα που έχουν γύρω τους μεγάλες ποσότητες σκόνης και αερίων, όπως είναι για παράδειγμα τα νεογέννητα άστρα και οι πρωτοπλανήτες. Ενδεικτικά στην αριστερή εικόνα βλέπετε την κλασική φωτογραφία του Hubble που είναι γνωστή ως πυλώνες της δημιουργίας. Δεξιά βλέπετε την ίδια φωτογραφία στο υπέρυθρο μέρος του φάσματος. Είναι φανερό ότι στο υπέρυθρο αποκαλύπτονται πολλά άστρα που βρίσκονται πίσω από τις μεγάλες εκτάσεις σκόνης του νεφελώματος. Υπάρχει όμως ένας ακόμα πολύ σημαντικός λόγος που το τηλεσκόπιο είναι ευαίσθητο στο υπέρυθρο μέρος του φάσματος. Και αυτός είναι ότι ένας από τους βασικούς του στόχους είναι η μελέτη των αρχαιότερων γαλαξιών του σύμπαντος. Όπως έχουμε πει σε προηγούμενο επεισόδιο, λόγω της διαστολής του σύμπαντος, όσο πιο μακριά βρίσκεται από εμάς ένα αντικείμενο, και άρα όσο πιο αρχαίο είναι, τόσο περισσότερο είναι μετατοπισμένο το φως του προς την κόκκινη και την υπέρυθρη περιοχή του φάσματος. Επομένως, αν θέλουμε να μελετήσουμε τους πρώτους γαλαξίες που γεννήθηκαν στο σύμπαν, πρέπει να έχουμε τη δυνατότητα να ανιχνεύουμε αυτές τις χαμηλές συχνότητες. Επιγραμματικά, σύμφωνα με την NASA, οι κύριοι στόχοι του τηλεσκοπίου είναι οι εξής: η ανίχνευση των αρχαιότερων γαλαξιών που σχηματίστηκαν στο σύμπαν, η μελέτη του σχηματισμού και της εξέλιξης των γαλαξιών, η μελέτη του σχηματισμού των αστέρων από τα πρώτα στάδια της δημιουργίας τους μέχρι τον σχηματισμό ολοκληρωμένων πλανητικών συστημάτων και η μελέτη των χαρακτηριστικών των πλανητικών συστημάτων, αλλά και η διερεύνηση της πιθανότητας ύπαρξης ζωής σε αυτά. Ο τελευταίος στόχος έχει ιδιαίτερη αξία και αναμένονται σημαντικές εξελίξεις μέσα στα επόμενα χρόνια. Ήδη έχουμε ανακαλύψει πάνω από 4.500 εξωπλανήτες, οι οποίοι περιμένουν υπομονετικά να εξεταστούν από τηλεσκόπια νέας γενιάς. Το Webb θα αξιοποιήσει τις διαβάσεις των πλανητών μπροστά από το μητρικό τους άστρο, ώστε να φανερώσει τα υλικά από τα οποία αποτελούνται οι ατμόσφαιρές τους. Στη συνέχεια, οι αστροβιολόγοι, μελετώντας τη χημική σύσταση της ατμόσφαιρας ενός πλανήτη, θα μπορούν να συμπεράνουν εάν κατοικείται από έμβια όντα.
Επομένως, ίσως μέσα στα πρώτα χρόνια λειτουργίας του τηλεσκοπίου να έχουμε και τα πρώτα στοιχεία για την ύπαρξη εξωγήινης ζωής. Για να λειτουργεί σωστά ένας ανιχνευτής υπέρυθρης ακτινοβολίας, πρέπει να διατηρείται σε εξαιρετικά χαμηλή θερμοκρασία. Μόνο έτσι μπορεί να έχει την ευαισθησία που απαιτείται, προκειμένου να μπορεί να ανιχνεύει μακρινά και αμυδρά αντικείμενα. Ο ήλιος, η γη και η σελήνη αποτελούν πηγές θερμότητας που μπορούν να επηρεάσουν αρνητικά τη λειτουργία του τηλεσκοπίου. Γι' αυτό το λόγο κατασκευάστηκε ένα γιγάντιο σκίαστρο στο μέγεθος ενός γηπέδου του τένις, το οποίο θα προστατεύει το τηλεσκόπιο. Το σκίαστρο αποτελείται από 5 λεπτά στρώματα που εμποδίζουν την ακτινοβολία να φτάσει στα ευαίσθητα όργανα του τηλεσκοπίου. Έτσι, η θερμοκρασία του τηλεσκοπίου θα παραμένει κάτω από τους μείον 223 βαθμούς Κελσίου. Από την άλλη, στην πλευρά του σκιάστρου που θα κοιτά μόνιμα προς τον ήλιο, η θερμοκρασία θα φτάνει τους 85 βαθμούς Κελσίου. Κάτι που προβλημάτισε ιδιαίτερα τους κατασκευαστές του James Webb ήταν το μέγεθός του. Κανένα από τα συστήματα εκτόξευσης που χρησιμοποιούμε σήμερα δεν θα μπορούσε να το μεταφέρει ανεπτυγμένο στην πλήρη του μορφή. Επομένως, τα μεγαλύτερα μέρη του τηλεσκοπίου, όπως είναι το σκίαστρο και το κάτωπτρο, θα είναι αρχικά διπλωμένα και θα αναπτυχθούν όταν το τηλεσκόπιο θα βρίσκεται πια στο διάστημα. Στο βίντεο αυτό φαίνεται ο τρόπος που θα ξεδιπλωθεί το James Webb κατά το διαστημικό του ταξίδι. Το κύριο κάτωπτρο είναι το όργανο που συλλέγει το φως. Αποτελείται από 18 εξαγωνικά κομμάτια από επιχρυσωμένο βυρίλιο, τα οποία ζυγίζουν 20 κιλά το καθένα. Το φως που συλλέγεται από το κύριο κάτωπτρο κατευθύνεται προς το δευτερεύον κάτωπτρο, το οποίο με τη σειρά του κατευθύνει το φως προς τα όργανα του τηλεσκοπίου. Τα όργανα αυτά βρίσκονται πίσω από το κύριο κάτωπτρο και συμπεριλαμβάνουν κάμερες και φασματογράφους. Η αποστολή του James Webb εκτιμάται ότι θα διαρκέσει περίπου 10 χρόνια, ενώ στο εγχείρημα συμμετέχουν η NASA, η ESA και η CSA, δηλαδή η Καναδική Διαστημική Υπηρεσία. Μάλιστα, στα πλαίσια της ESA συμμετέχει και η Ελλάδα. Μεταξύ άλλων υποχρεώσεων, η Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία έχει αναλάβει την εκτόξευση του τηλεσκοπίου. Η εκτόξευση έχει οριστεί για τις 18 Δεκεμβρίου του 2021 και θα πραγματοποιηθεί με τον πύραυλο Ariane 5 της Ariane Space. Ως περιοχή εκτόξευσης έχει επιλεχθεί η Γαλλική Γουιάννα, η οποία βρίσκεται κοντά στον Ισημερινό. Εξάλλου, λόγω της περιστροφής της Γης, τα αντικείμενα που βρίσκονται κοντά στον Ισημερινό έχουν αυξημένη ταχύτητα, πράγμα που επιτρέπει την εξοικονόμηση καυσίμων κατά τις εκτοξεύσεις. Ο προορισμός του James Webb είναι το σημείο Lagrange 2 του συστήματος Γης-Ηλίου. Το σημείο αυτό βρίσκεται σε απόσταση 4 φορές μεγαλύτερη από την απόσταση Γης-Σελήνης και είναι ένα σημείο ισορροπίας του συστήματος. Αυτό σημαίνει ότι αν ένα σώμα τοποθετηθεί εκεί, θα παραμείνει ακίνητο ως προς το σύστημα Γης-Ηλίου. Με άλλα λόγια, το τηλεσκόπιο θα βρίσκεται πάντα στην ίδια ευθεία με τη Γη και τον Ήλιο, επιτρέποντας το σκίαστρο να προστατεύει το σύστημα καθ' όλη τη διάρκεια της αποστολής. Το τηλεσκόπιο θα φτάσει στο σημείο Lagrange 2 ένα μήνα μετά την εκτόξευση και θα κινείται σε τροχιά γύρω από αυτό, ολοκληρώνοντας μια περιφορά κάθε 6 μήνες. Είναι φανερό ότι η μεγάλη απόστασή του από τη Γη καθιστά αδύνατη την επισκευή του τηλεσκοπίου σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά. Γι' αυτό τα προηγούμενα χρόνια οι κατασκευαστές έκαναν αμέτρητες δοκιμές ώστε να σιγουρευτούν ότι θα λειτουργήσει σύμφωνα με τις προδιαγραφές. Πλέον η επιστημονική κοινότητα παγκοσμίως περιμένει με μεγάλη ανυπομονησία την εκτόξευση του James Webb. Το ερευνητικό του έργο θα ξεκινήσει 6 μήνες μετά την εκτόξευση, αφότου θα έχουν ρυθμιστεί όλα τα όργανά του και θα έχει προσανατολιστεί σωστά. Μέχρι στιγμής έχουν εγκριθεί πάνω από 260 ερευνητικές προτάσεις, οι οποίες μεταξύ άλλων αφορούν το ηλιακό μας σύστημα, μακρινά κβάζαρ, τον σχηματισμό γαλαξιών, τις μαύρες τρύπες και τις ατμόσφαιρες εξωπλανητών. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε link για την πλήρη λίστα των εγκεκριμένων ερευνών. Αυτό είναι λοιπόν το James Webb, το νέο επαναστατικό διαστημικό τηλεσκόπιο της ανθρωπότητας. Ποιος ξέρει τι εντυπωσιακές ανακαλύψεις θα φέρει και πόσο δραματικά θα αλλάξει την αντίληψή μας για το σύμπαν.
Αν θέλετε μπορείτε να γράψετε στα σχόλια σε ποιο τομέα της αστροφυσικής ανυπομονείτε να δείτε ανακαλύψεις από το τηλεσκόπιο. Εάν το βίντεο σας φάνηκε ενδιαφέρον μπορείτε να κάνετε like αλλά και να το μοιραστείτε στα social media. Μέχρι το επόμενο διαστημικό μας ταξίδι, να είστε όλοι καλά.